Έλα, τα δούμε και να βγούμε έξω. Αποφάσισα όπως βλέπεις. Τελειώνε. Διάβαξε καλά, θέλεις να πας. Αυτό. Κάτσε. Έλα Μαρία Βρουτσουλά, πάνω. Βρουτσουλά, στόπα. Εκείνες που είναι πήξει. Έχει πήξει. Οι άλλοι. Θα πάμε εκεί μέσα. Τώρα και φιλανθρωπία πάντοτε, νίκαια είτε σε αιώνας των αιώνων. Τάσο! Τάσο, για ένα λίγο. Νικόλας. Άλλο ένα. Πιο παραπάνω. Πάμε στο... Να ευχηθώ, αδελφοί μου, σε όλους σας, τα έτη σας να είναι πολλά και ευλογημένα, γεμάτα από υγεία, γεμάτα από χαρά και λιγότερα με λύπες. Μας αξίωσε ο Πανάγαθος Θεός να συγκεντρωθούμε και πάλι εδώ εφέτος κατά την παρούσαν εσπέραν και να εσπερίσουμε επ' ευκαιρία της αυριανής εορτής που η Εκκλησία μας εορτάζει τον Άγιο Δονάτο Επίσκοπον Ευρείας. Έτσι λοιπόν όλοι εμείς που κατακλείζουμε αυτόν τον ευλογημένο χώρο εδώ στην Εγκλουβή, δικλίνει πανήγυρη, ναι μεν η εκκλησιαστική, αλλά κατά δεύτερον και η διασκεδαστική, όπου όλοι έρχεστε εδώ να εναποθέσετε την προσευχή σας στον Άγιον Δονάτο, να ανάψετε το κερί σας, να ακούσετε τον εσπερινό, αλλά και μετά από λίγο να γίνει η εορτή καθιερωμένη της φακής. Άρα λοιπόν εύχομαι σε όλους σας, σε όλους τους παραγωγούς της φακής, πλούσια σοδιά, πλούσιους καρπούς, ώστε να δίνει ο Θεός πάντοτε σοδιά, γιατί είναι ξακουστή η φακή της Εγκλουβής Λευκάδος, όπου και αν πάμε ακούμε για αυτό το προϊόν. Άρα λοιπόν ο Πανάγαθος Θεός να δίνει υγεία, πρόοδο, επιτυχία, αλλά προπάντων να μας χαρίζει την υγεία μας και να ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ σε αυτό το πέδιο και να κάνουμε αυτήν την διπλήν εορτήν. Πατέρα Νικόλα, να είστε καλά, που η αγάπη η δική σας πάντοτε εδώ κάθε χρόνο
με τους πατέρες, συνεορτάζομαι, συνεσπερίζομαι και όλοι εφρενόμαστε πνευματικά. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπον 15 Αυγούστου, καλή Παναγιά. Καλά να περάσετε όλοι οι αδελφοί μου. Καλό και ευλογημένο καλοκαίρι να περάσετε. Εδώ, στο ευλογημένο και παναγιοσκέπαστο νησί μας. Χρόνια πολλά σε όλους. Διευχών. Αγαπητοί αδελφοί, γίνεται γνωστό σε όλους ότι με την ευλογία και την πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας από τις 15 Ιουλίου μέχρι και τις 15 Σεπτεμβρίου διεξάγεται και φέτος ο καθιερωμένος πλέον έρανος αγάπης για την ενίσχυση του φιλανθρωπικού έργου της τοπικής μας Εκκλησίας, για την ενίσχυση του Γενικού Φιλοκτόχου Ταμείου της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Ήδη έχουν περάσει συνεργεία του Εράνου από την πόλη της Λευκάδος και από αρκετά χωριά. Θα κυκλοφορήσουν όμως και απόψε ανάμεσά μας στον χώρο του πανηγυριού με την θερμή παράκληση να ενισχύσουμε όλοι από το ειστέρημά μας αυτό το σημαντικό έργο της τοπικής Εκκλησίας, το οποίο σκοπό έχει να ανακουφίσει πάσχοντες και ενδεείς αδελφούς μας, είτε με την παροχή οικονομικών ενισχύσεων όπου υπάρχει ανάγκη, είτε και με την διανομή τροφίμων και άλλων αναγκαίων ειδών, διότι γνωρίζουμε όλοι από πρώτο χέρι πόσο ανάγκη υπάρχει ειδικά στις μέρες μας. Το λίγο ή το πολύ που θα μπορέσει να προσφέρει ο καθένας θα πιάσει τόπο και με αυτή την βεβαιότητα σας καλούμε να βοηθήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.